Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο βίντεο μου. Είμαι ο Τζουλιάνο και όπως πάντα θα σας μάθω αλβανικά. Πρώτα απ' όλα ζητάω συγγνώμη που για 7 μήνες περίπου δεν εμφανίστηκα στο YouTube. Ξέρω ότι με θέλατε πολύ, αλλά δεν μπορούσα γιατί είχα δουλειές, υποχρεώσεις. Πήγα και μετανάστη στο Πακιστάν και ξέρετε τώρα πως είναι αυτά τα πράγματα. Ήθελα να πάω Γαλλία, αλλά μπερδεύτηκαν. Σας παρουσιάζω την κάμεραμαν μου, την καινούρια μου κοπέλα, γιατί η παλιά κουράστηκε. Και οκ, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πρώτη λέξη που ήθελα να σας μάθω είναι το καλοκαίρι, μπεχάρι. Ναι, λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το καλοκαίρι, γιατί εμπνεύστηκα από το κλίμα εδώ, δηλαδή στο Μοναχό που είμαι της Γερμανίας. Μοναχό το λένε, έχω μια εβδομάδα εδώ, μοναχούς δεν είδα ρε φίλε, τι να σου πω. Λοιπόν, ξεκινάμε τα αλβανικά μας. Καλοκαίρι, μπεχάρι, καλοκαίρι, μπεχάρι. Λοιπόν, οπα, κόλλησα. Μισό. Λοιπόν, παραλία. Πλάζι. Παραλία, πλάζι. Σαντ. Άμμος. Ρέρα. Άμμος, ρέρα. Θύμισε το, θα σε ρωτήσω στο τέλος του βίντεο. Μπα, θα σε ρωτήσω, βλακίες σου λέω. Λοιπόν, πέτρα, γκούρι, because στις παραλίες μας στην Αλβανία έχουμε πολλές πέτρες και μας αρέσει. Λοιπόν, ήλιος. Come on. Σκουλίκι. No, Díely. Ο ήλιος είναι Díely. Το φεγγάρι είναι Hana. You know, all the night you stay down of the... Ξέρεις, όλη τη νύχτα κάθεσαι κάτω από το φεγγάρι και όλα αυτά στη παραλία. Νάτα είναι η νύχτα, νάτα. Η μέρα είναι Dita. Λοιπόν, τίποτα άλλο για το καλοκαίρι. Ναι, ομπρέλα, τσάντρα για τη θάλασσα. Λοιπόν, πικνίκ στα αλβανικά. Και τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Αυτά ήταν για σήμερα, κυρίες και κύριοι. Ελπίζω να τα πούμε σύντομα, γιατί εγώ συνήθως χάνομαι σε αυτά τα βίντεο. Και μάλλον στο επόμενο βίντεο θα μάθουμε για το χειμώνα. Και στο μεθεπόμενο εγώ θα σας μάθει πως να μιλάει ελληνικά με αλβανικό προφορά, μαλάκα. Οκ. Τα λέμε στο επόμενο. Bye bye.